Ανδρέας Ευαγγελόπουλος εναντίον Εύης Φόβη. Πόλεμο φαίνεται πως έχει κηρύξει ο επωνομαζόμενος εθνικός μαστάρ Ανδρέας Ευαγγελόπουλος στην τραγουδίστρια Εύη Φόβη, με αφορμή τη διασκευή του πασίγνωστου τραγουδιού Αφαρλαμόρε κομισιατού της Ραφαέλα Καρά. Όπως υποστηρίζει ο Ανδρέας Ευαγγελόπουλος, ο πρώτος Έλληνας που διασκεύασε τον λόγο κομμάτι είναι αυτός. Και με φόντο μία στάνη και συνοδομία κατσίκα, την οποία αποκαλεί Εύη, για άγνωστους λόγους, αποφασίσε να κάνει την επίθεσή του στην Αηδό και να βάλει τα πράγματα στην θέση τους. Το Superstar έψαξε και βρήκε τον εθνικό μας στάρ Ανδρέα Ευαγγελόπουλο στα χωριά να ψάχνει ποια λέτε. Μήπως τη Ραφαέλα Καρά? Κύριε Ευαγγελόπουλε, τι κάνετε εδώ πέρα? Καλώς μου βρίσκω, πώς είστε? Μ' ανακαλύψατε εδώ εσείς. Εσείς τι δουλειά έχετε εδώ πέρα? Είναι δυνατόν στα χωριά να ψάχνω τη Ραφαέλα Καρά ή Πελώνη, όπως είναι το όνομά της, αυτή τη μεγάλη δίβα της Ιταλίας και της παγκόσμια? Τι δουλειά έχει η μεγάλη αυτή στάση στα χωριά? Στα χωριά ψάχνω την Εύη Φόβη, όπως λέει και η ίδια, τη βλάχα αυτή, από το εξώμετρο της καρδίτσας, για να τη χτυπηθώ για αυτό που έχει κάνει, το άτιμο πράγμα που έκανε. Τι έχει κάνει? Τίποτα. Σας έχει ενοχλήσει? Με έκανε πάρα πολλά τον τελευταίο καιρό στην ξένη μουσική. Δεν είναι όμως αυτό. Με έχει ενοχλήσει πάρα πολύ ότι το Αφαρλαμόρε κομισιατού, η καινούργια αυτή επιτυχία, την οποία είπα εγώ μετά την Καρά σε δεύτερη εκτέλεση και την έχω κατοχυρώσει, έρχεται και τη λέει και η κυρία Εύη Φόβη, πάνω από μένα, είναι κατοχυρωμένο το τραγούδι, το έχω κάνει πιο μπροστά από την ίδια. Βγαίνει λοιπόν ποιος μια βλάχα από τη λέει η ίδια για τον εαυτό της. Ποιος μια γράμματη από τη λέει η ίδια για τον εαυτό της. Ποια μια που έκανε να δει αυτοκίνητο μέχρι τα 12 της σε ένα βουνό στην Καρδίτσα να μου τραγουδίσει η Ραφαέλα Καρά. Η Ραφαέλα Καρά είναι θρησκεία. Η Ραφαέλα Καρά είναι ό,τι μεγαλύτερο μπορεί να πει άνθρωπος. Θα μου πείτε κύριε Ευαγγελόπουλο, ναι, εγώ τραγουδάω ξένο τραγούδι. Εγώ είμαι στο ξένο τραγούδι από το 1995. Έχω τραγουδήσει το Relax on Duet. Παράδοξο μην το κάνει. Τη Ραφαέλα Καρά την είπα μετά την Καρά, μετά από 30 χρόνια εγώ και μετά ακολουθεί τώρα η Φόβη και την πιάσατε εσείς οι δημοσιογράφοι. Φίλοι μου δημοσιογράφοι, είμαι και εγώ εδώ. Μετά την Καρά το είπα εγώ και μετά η Φόβη. Μην την πιάνετε όλοι και προβάλλετε το τραγούδι μόνο με την Εύη Φόβη. Καταρχάς έχουμε προβλήματα με δικηγόρους, γιατί το είχα αναδέσει το θέμα του δικηγόρο. Εσείς τι είπατε? Τα CD μου βρίσκονται σε κοπή ήδη. Τα CD μου βρίσκονται ήδη σε κοπή και πληρωμένη IP. Έχουμε πολύ μεγάλο πρόβλημα με την κυρία Φόβη. Δεν είναι το θέμα έτσι. Εγώ δεν είμαι σαν για τα παιδάκια αυτά που η κυρία Φόβη πήρε φόρα και έτσι έφερε την ξένη δημοτική μουσική. Εγώ είμαι ο Ανδρέας Ευαγγελόπουλος που θα καταλάβω ποιον την Εύη τη Φόβη που από ό,τι λέει για τον εαυτό της είναι για να πάνε γέλια. Δεν έχει καταρχάς όχι μόνο φωνή, υπόσταση δεν έχει, τα πάντα. Τα χορό, τα κουλτούρα, τα προχωρά, τα Αφαρλαμόρε κομισιατού, τα βλάχικα, το άλλο το βιτρού, πώς είναι το τραγούδι εδώ, το βιτρού, πώς το λέει αυτό, λέγεται κάτι σε αυτή τη δημοσιογράφη και την κρεμάται με τα σκηνιά και δεν έχει πάρει χαμπάρι ότι έχει γίνει γραφική και νούμερο. Και δεν έχει πάρει χαμπάρι ότι έχει γίνει τρας η γυναίκα. Τρας έχει γίνει. Τρας. Ντροπή της. Έσχος να με φέρει το ψωμί μας με τα ξένα τραγούδια. Δεν πρόκειται να περάσει με αυτό το τραγούδι. Στέλνω ένα μήνυμα μέσα στο Superstar. Ότι αυτό το πράγμα που έκανε με το τραγούδι αυτό και την είχα ειδοποιήσει πριν το κάνει, με στούντια άλλα ανθρώπων. Ότι να μην το κάνει. Όσο ο Ανδρέας ο Ευαγγελόπουλος ζει, δεν πρόκειται να τη βγάλω από το στόμα μου ούτε λεπτό. Μια βλάχα είναι και τίποτε άλλο περισσότερο. Και κάτι άλλο που με πήραξε πάρα πολύ ιδέα αυτή. Η Φόβη είπε το τραγούδι τρίτη εκτέλεση μετά από εμένα. Εγώ είμαι μετά την Καρά. Δεύτερη εκτέλεση.
είπε δε ότι έκανα τους τραγουδιστάς όλους, το θέμα τον Νοτοδιάδη, να μιλάνε ξένες γλώσσες. Και είσαι εσύ κυρά μου που θα κάνεις τους συναδέλφους να μιλάνε ξένες γλώσσες. Μάθε εσύ να μιλάς την ελληνική γλώσσα. Με τις να μιλήσεις ελληνικά. Άρα να τους συναδέλφους. Συνάδελφοι είναι πολύ μαρχομένοι της καινούργιας γενιάς. Δεν θα τη μουρήσω. Λοιπόν, αυτό το CD μου βέβαια τα συλλογικά, το CD μου θα και Παρλαμόρη Κομιτσιατού, που επανέφερα με πολύ τιμή το λέω αυτό το πράγμα. Επανέφερα αυτή τη μεγάλη επιτυχία μετά από 30 χρόνια στο προσκήνιο, στα Ιταλικά. Θα το τραγουδήσω και στα Ισπανικά. Αποσκοπείτε σε διεθνή καριέρα. Βεβαίως και αποσκοπώ σε διεθνή καριέρα. Ένας άνθρωπος που έχει φιλία. Το έχασε η τύχη να έχει μια Paris Hilton στην Αμερική φίλη που κάναμε τα σκυλιά μόδα στο Hollywood και τα τραγούδια μου στο εξωτερικό. Βέβαια έχω και προτάσει να τραγουδήσω έξω εγώ. Τα ξένα μου τραγούδια. Αυτό είναι ο σκοπός μου. Να ανεβάσω τη χώρα μας όμορφα. Ήδη δε έχω διεθνή καριέρα και ποια είναι αυτή. Όταν εγώ κατόρθωσα να μπω στην εγκυκλοπαίδεια των Αμερικάνων, στη Wikipedia. Κανείς Έλληνας δεν μπόρεσε να μπει στην παγκόσμια εγκυκλοπαίδεια και να βάλει και την Ελλάδα. Αυτό το κατόρθωσα εγώ και τη χώρα μας. Εσείς για ποιο λόγο μπήκατε εκεί? Μπήκα διότι γέννησα το διαστημότερο σκύλο του 21ου αιώνα, μέσα το briefing που κάναμε τα Τσιουάουα σκυλιάς πρόεδρος που είμαι, την Tinkerbell Hilton. Και οι Αμερικάνοι κάνοντας το αφιέρωμα στο σκύλι Tinkerbell, γράψαν ότι στην Ελλάδα, Αθήνα, γεννήθηκε το ιστορικό αυτό σκύλι της Αμερικής, Tinkerbell Hilton από τον Ανδρέα Βεκελόπουλο. Και γράφουν από κάτω και ότι με TV Persona, διάσημος τηλεόρασης, μια χαρά τα πάμε στους Αμερικάνους. Με τους Έλληνες ποτέ δεν τα πήγα, τους λατρεύω, δεν το έκανα λάθος. Μετά από όλα αυτά, ο Αντρέας Ευαγγελόπουλος δεν πιστάται να εκτοξεύσει μια απειλή προς την επεισόδιο. Μια απειλή ξεκάθαρη που αναμένεται να προκαλέσει σάλο στο καλλιτεχνικό στερέωμα. Σου λέω δε Θόδη, ότι είμαι πολύ τρελός. Θα πω το γλύκα γλυκιά μου σε ραπ και να σε κάνω ρόμπα. Ρόμπα!